το AEK.gr. 1-1 ΑΕΚ Σάμον Rovers, ένα αποτέλεσμα πάρα πολύ κακό για την ΑΕΚ, καθώς άρχισε να δώσει την έδρα της, μια πολύ υποτιέστερη ομάδα, καθώς πέρα από το πέναντι, το οποίο προφανώς και ήταν προηγούμενο, θα λέγαμε δεν ήταν καν πέναντι, δέχτηκε τον γκολ και δηλαδή δεν πρέπει να έκαναν άλλη ευκαιρία, δεν πρέπει να πέρασαν γιατί τη σέντρα, όμως η ΑΕΚ δεν κατάφερε να πετύχει τη νίκη. Ισοφάρισε με τον Jovic στο 88 με πέναντι. Είχε ένα γκολ πάλι στο δεύτερο μήνυμα, το οποίο ακυρώθηκε ως offside. Από εκεί πέρα όμως η συνολική εικόνα της ΑΕΚ θα λέγαμε πως δεν ήταν καθόλου καλή. Ειδικά στην επιθετική ανάπτυξη της ομάδας υπήρχε πρόβλημα. Η ΑΕΚ είχε την μπάλα, είχε την κατοχή. Αν δεν κάνω λάθος, σε ένα ποσοστό περίπου 80-20%. Μεγάλη διαφορά στην κατοχή, όμως η κατοχή δεν κάνει τελικά την διαφορά και σε ό,τι αφορά τα γκολ, καθώς η ΑΕΚ δεν μπορούσε να βρει εύκολα την μπάλα στα δίκτυα. Σίγουρα σήμερα και η μπάλα δεν της είχε κάνει τη χάρη. Είχε και μια ευκαιρία με τον Jovic στο 95 να κάνει την λογική ανατροπή. Δεν ήταν τυχερή, αλλά προφανώς σε ένα παιχνίδι 90 λεπτό δεν μπορούμε να μιλάμε για τύχη. Η ΑΕΚ είναι έτσι, έχει προβληματική εικόνα, συνεχίζεται οι προβληματικές της εμφανίσεις και νομίζω ότι το σημερινό είναι πραγματικά ένα πάρα πολύ μεγάλο κακό αποτέλεσμα, γιατί έχουμε πει ότι η ΑΕΚ στην Ευρώπη θέλει να χτίσει το συντελεστή της και όχι μόνο αυτό, με νίκη απόδοση θα ήταν ακόμα πιο εύκολο για την οκτάδα. Τώρα νομίζω απομακρύνεται το στόχο της οκτάδας. Για να κοιτάξει τώρα στα επόμενα δύο μάτς με Φιωρεντίνα και στη Τουρκία να πάρει οπωσδήποτε ένα καλό αποτέλεσμα, θα λέγαμε ένα διπλό από τα δύο παιχνίδια, για να ελπίζει σε κάτι καλύτερο, για να μην μείνει πολύ πίσω και γενικότερα να μην μείνει και εκτός Ευρώπης, θα λέγαμε, γιατί είναι ένα πάρα πολύ αρνητικό αποτέλεσμα το σημερινό. 1-1 που ήρθε εδώ πέρα σε Νέα Φιλαδέλφια, ακούστηκε πάρα πολύ απογοητευμένος, ακούστηκε και ένα γυφάρισμα στο τέλος. Σίγουρα οι ευθύνες είναι και στον Μάρκο Νίκολιτς, ο οποίος είχε, θα λέγαμε, κατέβασε την δεκάδα με Γκατσίνοβιτς, ο οποίος για μένα δεν ήταν καθόλου καλός σήμερα. Συνεχίζει και ο Γκατσίνοβιτς να βρίσκεται σε δεφορμάρισμα, δεν είχε δείξει καθόλου καλό του αυτό. Είχε μάλιστα μια ευκαιρία εκεί πέρα που είχε το τέρμα μπροστά του και έκανε ένα πολύ άψογο σουτ, τα σουτ τα οποία μας έχει συνηθίσει τελευταία ο Γκατσίνοβιτς. Ο Πίλος Σουτ επίσης δεν βγήκε μπροστά, δεν είχε καθόλου η ΑΕΚ από τα άκρα βοήθεια. Ο Ρώτα κάτι βέβαια έκανε, κάτι προσπαθούσε το παιδί, αλλά από αριστερά δεν υπήρχε καμία βοήθεια. Ακόμα χειρότερα ήταν και ο Κοτέσας στο πρώτο μήχρονο, ο οποίος και ο ίδιος είχε ένα κακό πρώτο μήχρονο, γι' αυτό και έγινε αλλαγή με τον Κοϊτά. Και ο Κοϊτά θα λέγαμε ότι δεν βοήθησε ιδιαίτερα σήμερα και γι' αυτό είχε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Του στήθηκε πολύ ωραία η μπάλα, όμως την έστειλε πολύ πάνω από τα δοκάρια. Γενικά απογοήτευση, αυτό κρατάμε. Η εμφάνιση δεν ήταν καθόλου καλή. Δίκαιο αποτέλεσμα, θα λέγαμε από την άποψη ότι η ΑΕΚ δεν έπνιξε τον αντίπαλο, δεν έκανε γκολ, μίλησε πολλές φάσεις. Λίγο τώρα στο τελευταίο δεκάλεπτο προσπάθησε κάπως να πετύχει τον γκολ της ανατροπής. Δεν έγινε, σίγουρα δεν θα έχει πάντα την τύχη με το μέρος της. Και ό,τι αφορά τώρα και ένα τελευταίο σχολείο για τη διαιτησία, πραγματικά ένας κακός διαιτητής και ο σημερινός. Δεν βοήθησε καθόλου να παίξει καλό ποδόσφαιρο και ειδικά το πέναντι που δίνει, νομίζω, για τους Ιρλανδούς είναι ένα πέναντι το οποίο το κερδίζει έξυπνα ο επιθετικός των Ιρλανδών, αλλά όπως βλέπουμε στα replay γενικά δεν θα λέγαμε ότι ήταν πέναντι συγκεκριμένο. Αλλά και πάλι δεν νομίζω ότι αυτό δικαιολογεί το 1-1 το σημερινό κάζο για την ΑΕΚ, το οποίο είπαμε τώρα ότι φέρνει στην πλάτη στον τοίχο για την Ευρώπη και η ΑΕΚ θα κυνηγήσει τα επόμενα δύο παιχνίδια πολύ δύσκολα με τη Φιωρεντίνα και στην Τουρκία, στη Σαμσούντα, να κάνει ένα οπωσδήποτε καλό αποτέλεσμα αν θέλει να ελπίζει για την ευρωπαϊκή της πορεία.